Ο αετός με τα χρυσά φτερά. Κάποτε, σε μία χώρα μακρινή, πέρα από εκεί που δει ο ήλιος, ζούσε ένας δυνατός και περήφανος αετός. Δεν έμοιαζε σε κανένα από τα άλλα πουλιά, γιατί είχε πάνω του κάτι το ξεχωριστό. Τα φτερά του δεν ήταν από πούπουλα, αλλά από χρυσάφι. Όταν πετούσε στο γαλάζιο ουρανό, έλαμπε ολόκληρος και όλα τα πτηνά τον χάζευαν με θαυμασμό. Ήταν τεράστιος, πανέξυπνος και πολύ δυνατός. Οι άνθρωποι όμως προσπαθούσαν να τον σκοτώσουν. Ο άρχοντας της πολιτείας ήθελε τα χρυσά φτερά για τον εαυτό του και έτσι είχε πει σε όλους πως όποιος του πάει τον αετό στο παλάτι θα τον γεμίσει με πλούτη. Ήταν πράγματι πολύ δύσκολο να παγιδεύσει κάποιος το πανέμορφο αυτό πουλί. Η φωλιά του ήταν στην κορυφή ενός μεγάλου κάθετου βράχου. Την είχε φτιάξει εκεί για να προστατευτεί από τους ανθρώπους. Ήταν τόσο ψηλά που δεν μπορούσε να σκαρφαλώσει κανείς. Αν κάποιος τολμούσε και γλιστρούσε, έπεφτε από πολύ μεγάλο ύψος στο βάθος μιας χαράδρας. Κάποιο πρωί, μια εκλεκτή ομάδα κυνηγών του παλατιού βγήκε για κυνήγι στο δάσος με τις οξιές. Μπροστά, καμαρωτός πάνω στο άλογο του, προχωρούσε ο πρίγκιπας Ντάμιαν. Από πολλούς θεωρούταν ο καλύτερος σκοπευτής της πολιτείας, αλλά ήταν μοχθηρός, εκδικητικός και μισούσε όλα τα ζώα και τα πουλιά της πλάσης. Το όνειρό του ήταν να πιάσει τον χρυσοφτέρωτο αετό και να αποκτήσει δύναμη και πλούτη. Εκείνη την ημέρα λοιπόν ο ήλιος ήταν καυτός και οι άντρες έκατσαν να ξεκουραστούν κάτω από ένα πέτρινο γεφύρι. Ο Ντάμιαν απομακρύνθηκε λίγο από τους άλλους και πήγε να πιει νερό από το ποτάμι. Όπως ήταν σκυμμένος και το νερό λαμπύριζε από τις ακτίνες του ήλιου, μια τεράστια σκιά απλώθηκε γύρω του και σκοτίνιασε το μέρος. Φοβισμένος, σήκωσε το κεφάλι του προς τον ουρανό και αυτό που είδε τον άφησε άφωνο. Ήταν ο αετός με τα χρυσά φτερά. Περνούσε ακριβώς από πάνω του και σε μικρό ύψος. Δεν είχε δει τον κακό πρίγκιπα και πετούσε αμέριμνος. Αμέσως ο Ντάμιαν έβγαλε το τόξο του, τέντωσε τη χορδή, σημάδεψε και ένα βέλος έφυγε με δύναμη από τα χέρια του. Ήταν η στιγμή που περίμενε μία ζωή. Το βέλος καρφώθηκε με ορμή στα πλευρά του άτυχου πουλιού και ακούστηκε μια κραυγή πόνου. Ο αετός άρχισε να χάνει ύψος, αλλά βρήκε τη δύναμη και ξανασηκώθηκε. Πριν προλάβει όμως να συνέλθει από το χτύπημα, ένα δεύτερο βέλος διαπέρασε το σώμα του. Η προσπάθεια που κατέβαλε πλέον για να πετάξει ξεπερνούσε κάθε όριο. Το πληγωμένο πουλί, χτυπώντας δυνατά τα φτερά του, πήρε ύψος. Σε λίγη ώρα θα έχανε τις αισθήσεις του και θα έπεφτε στο έδαφος. Έπρεπε οπωσδήποτε να φτάσει στη φωλιά του. Στο μεταξύ, ο πρίγκιπας έτρεχε στο δάσος ακολουθώντας το πληγωμένο ζώο. Περίμενε να πέσει κάτω, να το μαζέψει και να το πάει στον άρχοντα. Μάταια όμως. Ο αετός κατάφερε και έφτασε πάνω στον ψηλό βράχο. Εκεί ξάπλωσε κουρασμένος
και μετά από λίγο λιποθύμησε από την εξάντληση. Ο Ντάμιαν άρχισε να φωνάζει και να χτυπιέται από τα νεύρα του. Ήταν αδύνατο να ανέβει εκεί πάνω. Κοίταξε προς την κορυφή του βράχου και φώναξε. «Τώρα ξέρω που είσαι. Δεν μπορείς να πετάξεις ούτε να ξεφύγεις. Θα έρθω αύριο και θα σε πάρω ακόμα και αν χρειαστεί να κρεμίσω όλο το βράχο. Με ακούς, παλιοετέ?» Στη συνέχεια έφυγε και το μόνο που ακούστηκε ήταν το πονηρό του γέλιο. Κανένας δεν είχε δει τι είχε συμβεί εκείνη την ημέρα. Κανένας εκτός από έναν. Τον Νόα, ένα νεαρό βοσκό που έβοσκε τα πρόβατά του λίγο πιο κάτω και έτυχε να περνά από το ποτάμι την ώρα που ο μοχθηρός πρίγκιπας τόξευε τον αετό. Ο Ντάμιαν δεν τον είχε δει γιατί ήταν τόσο αφοσιωμένος στο σκοπό του που το μόνο που τον ένοιαζε ήταν να πιάσει το άτυχο πουλί. Ο Νόα ήταν ένα ευγενικό και καλοσυνάτο παιδί που επειδή όλη την ημέρα την περνούσε μέσα στο δάσος, αγαπούσε υπερβολικά τα ζώα. Όταν είδε τον αετό με 2 καρφωμένα βέλη πάνω του, ράγισε η καρδιά του. Σκέφτηκε πως έπρεπε να βρει τρόπο να τον βοηθήσει. Πώς όμως? Ήταν αδύνατο να ανέβει στη φωλιά του. Από την άλλη, αν δεν έκανε κάτι γρήγορα, ίσως σε λίγο να ήταν πολύ αργά. Ο θαραλέος βοσκός πήρε την απόφασή του αμέσως. Πέταξε τα παπούτσια, έβγαλε το πανοφόρι του και άρχισε να σκαρφαλώνει στον απόκρημνο βράχο. Η ανάβαση ήταν δύσκολη. Οι πέτρες ήταν κοφτερές και τα χέρια του γέμισαν αμυχές. Ο ιδρώτας έτρεχε ανάμεσα στα μάτια και τα πόδια του έγιναν κόκκινα από τις γρατζουνιές. Όταν έφτασε στα μισά της διαδρομής, δεν είχε πλέον άλλη δύναμη. Το σώμα του έτρεμε από την κούραση και άρχισε να ζαλίζεται από τον ήλιο που έκαιγε το κεφάλι του. Τα ιδρωμένα χέρια του άρχισαν να γλιστράνε και σε μία στιγμή παραπάτησε και έπεσε στο κενό. Όλα είχαν τελειώσει. Σε λίγο ο μικρός βοσκός θα βρισκόταν στο βάθος της χαράδρας. Ξαφνικά εμφανίστηκαν 2 μεγάλα χέρια από το πουθενά και άρπαξαν τον νεαρό από τα μπράτσα. Ο φόβος μετατράπηκε σε ελπίδα. Το αγόρι γύρισε γεμάτο απορία και κοίταξε τον άγνωστο που μόλις του είχε σώσει τη ζωή. Ήταν ένας πελώριος άντρας με δυνατά χέρια και μπλε μακριά μαλλιά. Το βλέμμα του είχε μία ζεστασιά και αυτός ορούνταν στον αέρα χωρίς να κουμπάει πουθενά. «Ποιος είσαι εσύ?» τον ρώτησε. «Είμαι ο Γκιούλβεν, ο προστάτης των ζώων και όλων των ανθρώπων που τα αγαπάνε πραγματικά», αποκρίθηκε εκείνος. «Είδα από ψηλά όλα όσα συνέβησαν. Θαύμασα το θάρρος σου και αποφάσισα να σε βοηθήσω». Τον έκλεισε σφιχτά στην αγκαλιά του και ανεβαίνοντας με μεγάλη ταχύτητα έφτασαν στην κορυφή του βράχου. Ο μεγαλοπρεπής αετός είχε ξαναβρει τις αισθήσεις του και μόλις τους είδε είπε «Σας παρακαλώ, βοηθήστε με να ζήσω και να μπορέσω να ξαναπετάξω». Ο Γκιούλβεν πήρε με το ένα χέρι το άτυχο πουλί και με το άλλο τον Νόα. Πέταξαν πάνω από τα σύννεφα για να μην τους δει κανείς και μετά από ώρα προσγειώθηκαν σε μία καλύβα κρυμμένη μέσα στο δάσος.
Μπήκαν μέσα και αμέσως ξάπλωσαν τον αετό σε ένα αχυρένιο κρεβάτι. Του αφαίρεσαν τα 2 βέλη και έδεσαν προσεκτικά τις πληγές. Στη συνέχεια του έδωσαν να φάει για να δυναμώσει. «Θα πρέπει να κάτσει εδώ κρυμμένος 1 μήνα ακριβώς. Θα του δίνεις να πίνει το ζουμί από αυτό εδώ το μαγικό βοτάνι. Και να θυμάσαι ότι δεν πρέπει να μάθει κανείς ότι βρίσκεται εδώ. Εμένα δεν θα με ξαναδείς ποτέ». Αυτά είπε ο Γκιούλβεν στον Νόα, άνοιξε την πόρτα και εξαφανίστηκε. Ο καλόκαρδος βοσκός ακολούθησε τις οδηγίες κατά γράμμα. Μέρα με τη μέρα έβλεπε τον αετό να καλυτερεύει και να δυναμώνει. Τα χρυσά φτερά του είχαν ξαναβρει τη χαμένη λάμψη τους και σιγά σιγά οι πληγές άρχισαν να κλείνουν. Κάποιες φορές μάλιστα έβγαιναν προσεκτικά και έκαναν βόλτες στο δάσος. Μια μέρα ο νεαρός αποφάσισε να πάει στην πόλη για να αγοράσει λίγο γάλα. Την ώρα που έβγαινε από το μαγαζί, πετάχτηκαν μπροστά του 3 άντρες του παλατιού και ο ένας από αυτούς φώναξε: «Νάντος, αυτός είναι! Πιάστε τον!» Σε λίγο στεκόταν δεμένος όρθιος μπροστά στο βασιλιά και τον πρίγκιπα Ντάμιαν.